Σήμερα έχουμε δύο νηστίσιμες συνταγές, ένα σοκολατένιο κέικ πορτοκαλιού και ένα σιμιγδαλένιο χαλβά με αμύγδαλα. Στις σημερινές μας συνταγές χρησιμοποιούμε τις φόρμες της Nordic Ware από το γλυκείο.com. Η Nordic Ware είναι νούμερο 1 εταιρεία παγκοσμίως εδώ και 75 χρόνια και οφείλουμε σε αυτήν τις φόρμες σε σχήμα δαχτυλιδιού και την τρύπα στη μέση για καλύτερο ψήσιμο στο φούρνο, τις οποίες έχει λατρέψει όλος ο κόσμος της μαγειρικής και της ζαχαροπλαστικής. Περισσότερες πληροφορίες για τις φόρμες της Nordic Ware μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από το νηστίσιμο το κέικ, οπότε πάμε να λαδώσουμε πάρα πολύ καλά τη φόρμα μας. Θα την αφήσω στην άκρη και πάμε να σας δείξω ένα tips. Για να έχετε ένα πάρα πολύ καλό αψεγάδιαστο κέικ χωρίς να σας κολλήσει καθόλου, θα βάλετε 2 κουταλιές σούπας φρυγανιά και 1 κουταλιά της σούπας κακάο. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά, οπότε τώρα είμαστε σίγουροι ότι με αυτό το μείγμα δεν θα μας κολλήσει το κέικ. Φυσικά εσείς αν θέλετε να κάνετε λευκό κέικ, απλά δεν θα βάλετε το κακάο. Και χτυπάμε πάρα πολύ καλά να φύγει το περίσσιο μείγμα. Να σας δείξω λίγο και από κοντά πως είναι το αποτέλεσμα. Πάμε να ετοιμάσουμε το μείγμα για το κέικ, οπότε σε ένα μπολ θα ρίξω 200 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, 170 γραμμάρια ηλιέλαιο, 370 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 2 βανιλίνες. Ανακατεύουμε να ομογενοποιηθούν καλά τα υλικά και να λιώσει η ζάχαρη. Σε μία σίτα κοσκινίζω 350 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 50 γραμμάρια κακάο, 2 κουταλάκια του γλυκού μπέικιν, μισό κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα και ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Και ανακατεύουμε μέχρι που να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Τώρα σε ένα πανάκι θα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά να φύγει ο αέρας και για να απλώσει το μείγμα. Το κάνουμε και λίγο έτσι. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο, οπότε ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 40 με 50 λεπτά. Αυτό θα το δούμε κιόλας, είναι ανάλογα και ο φούρνος. Οπότε όσο περιμένουμε να ψηθεί το κέικ μας, πάμε να ετοιμάσουμε το σιμιγδαλένιο το χαλβά. Οπότε σε μια κατσαρόλα θα ετοιμάσουμε πρώτα το σιρόπι. Θα ρίξω 1300 γραμμάρια νερό, 400 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη και 250 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Όσο περιμένουμε να γίνει το σιρόπι, πάμε να θρηματίσουμε ομά αμύγδαλα 100 γραμμάρια. Με το που βράσει κλείνουμε και αποσύρουμε από τη φωτιά. Και πάμε να λαδώσουμε λίγο αυτή την υπέροχη φόρμα. Πάμε να καβουρδίσουμε το σιμιγδάλι, οπότε θα χρειαστώ 70 γραμμάρια ηλιέλαιο, 300 γραμμάρια χονδρό σιμιγδάλι και τα αμύγδαλα που θρηματίσαμε. Θα δώσουμε ένα πάρα πολύ καλό χρώμα στο σιμιγδάλι μας. Ανακατεύουμε συνεχώς για να μην μας καεί. Ωραία, αφού έχουμε δώσει χρώμα, ή άμα θέλετε εσείς μπορείτε να δώσετε και άλλο χρώμα, ανάλογα πόσο καβουρδισμένο το θέλετε. Πάμε να ρίξουμε το σιρόπι να το μεταφέρουμε μέσα στο μείγμα. Ανακατεύουμε σιγά σιγά πάνω στη φωτιά. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω και τις βανιλίνες και την κανέλα. Με το που ξεκινήσει και βγάζει μπουρμπουλήθρες θέλουμε ακόμα 1 λεπτό και είναι έτοιμο. Οπότε πάμε να βάλουμε τώρα σιγά σιγά μέσα στη φόρμα. Τελικά μας πήρε 55 με 60 λεπτά. Και πάντα πριν βγάλετε το κέικ από το φούρνο, δοκιμάζουμε με ένα ξυλάκι από σουβλάκι. Να δούμε αν έχει ψηθεί. Δεν βγάζουμε το κέικ από το φούρνο όπως είναι μέσα στο φούρνο το δοκιμάζουμε. Ήρθε η ώρα να ξεφορμάρουμε. Εδώ είναι το αγαπημένο μου σημείο, έτσι. Πάμε να ξεφορμάρω πρώτα το χαλβά.
Δύο εκπληκτικές συνταγές. Τώρα εσάς, εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια εάν σας άρεσαν οι φόρμες και οι συνταγές βέβαια. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.